Πάμε τώρα να δούμε τη συμπεριφορά λουωμένων στα δημοτικά όρια της Γεροσκήπου. Εκεί είναι η καταγγελία από τον Δημαρχεύο της περιοχής. Οχληρία και πολλά άλλα. Ναι, λουωμένων τις μεταμεσονύκτιες ώρες. Είναι ουσιαστικά πρόκειται για βανδάλους, όχι για λουωμένους, οι οποίοι συχνά πυκνά προκαλούν ζημιές στους χώρους υγιεινής, στα αποδυτήρια. Έχουν σπάσει κάθε βράδυ σχεδόν, προκαλούνται ζημιές, γράφουν συνθήματα. Κάθε μέρα συνεργεία του Δήμου προσπαθούν να αποκαταστήσουν τις ζημιές. Η κατάσταση περιγράφεται τραγική. Και αυτό το οποίο διαπιστώνουν οι φορείς εκεί της περιοχής και ο Δημαρχεύων και ο Δήμος και οι υπηρεσίες του είναι ότι παρά τα διαβήματα που έχουν κάνει δεν υπάρχει κανένα είδους αστυνόμευσης, ούτε και οι ίδιοι μπορούν τις μεταμεσονύκτιες ώρες να βάλουν εκεί φρουρούς για να προσέχουν τις υποδομές στην παραλία, την οποία προσπαθούν εδώ και χρόνια να αναβαθμίσουν με πιο αξιοπρεπή χώρους υγιεινής και αποδυτήρια. Δεν θέλουν να κλείσουν τους χώρους υγιεινής στις νυχτερινές ώρες, αλλά έχουν φτάσει σε σημείο απόγνωσης γιατί καθημερινά διαπιστώνουν βανδαλισμούς. Ένα άλλο πρόβλημα το οποίο επίσης παρατηρείται στην περιοχή έχει να κάνει με πρόσωπα τα οποία χρησιμοποιούν τόσο τον παραλιακό δρόμο όσο και τον δρόμο αυτό για τον οποίο συζητούσαμε προχθές, αεροδρομίου τουριστικής περιοχής, που είναι μια μεγάλη ευθεία για πίστες ταχύτητας. Και οι καταγγελίες είναι καθημερινές, πλην όμως όπως και πάλι διαπιστώνουν, παρά τις εκκλήσεις και τα διαβήματα που έχουν κάνει και τις καταγγελίες, δεν υπάρχει αστυνόμευση. Μάλιστα, σε ευχαριστώ.